Του 2017 ακούτε το κανάλι 1, το ραδιόφωνο του Πειραιά στους 90,4 και το κεντρικό δελτίο ειδήσεων με την Άννα Ζαντίδου στο μικρόφωνο, το Δημήτρη Μορφέση στη ρύθμιση των ήχων. Κραυγή αγωνίας από την Ένωση Αστυνομικών Υπαλλήλων Πειραιά. Δεν μπορούμε να προστατεύσουμε την πόλη μας και τους πολίτες της λόγω έλλειψης προσωπικού, δηλώνει στο κανάλι 1 ο πρόεδρος της Ένωσης Σπύρος Λιώτσος και περιγράφει μια δραματική κατάσταση με υποστελεχωμένα νευραλγικά αστυνομικά τμήματα όπως αυτό του Δημοτικού Θεάτρου και μείωση περιπολιών. Δύναμη μόλις 9 ατόμων αστυνομεύει τις περιοχές από την Καλύπολη μέχρι το Νέο Φάληρο, είπε χαρακτηριστικά ο κύριος Λιώτσος. Τα προβλήματα που αντιμετωπίζουμε εμείς στον Πειραιά είναι πάρα πολλά. Ένα πάρα πολύ μεγάλο και σημαντικό πρόβλημα είναι η τεράστια έλλειψη προσωπικού στις υπηρεσίες του Πειραιά. Κινδυνεύει η ασφάλειά τους και δεν μπορούμε να τους προστατεύσουμε λόγω της έλλειψης δύναμης και των μέσων. Χωρίς να επισέλθω σε αυτά τα τετριμμένα κάθε φορά που διεκδικούμε λόγω της απόφασης του Συμβουλίου της Επικρατείας που δεν μας δικαιώνουν, τα οικονομικά που περνάει όλος ο κόσμος. Η Ένωσή μας τις τελευταίες μέρες και εβδομάδες ξεκίνησε και θα έχει επαφές και συναντήσεις με υπηρεσιακούς παράγοντες, με τοπικούς φορείς στην τοπική αυτοδιοίκηση, με τους δημάρχους μας δηλαδή, με τους τοπικούς βουλευτές, έτσι ώστε όλοι να γίνουν κοινωνοί του προβλήματος αυτού. Ότι φωνάζουμε, δεν μπορούμε να προστατεύσουμε τους πολίτες του Πειραιά πλέον, όσο και φιλότιμο να έχουμε, λόγω της έλλειψης δύναμης. Η κατάσταση δεν πάει άλλο. Αυτό δεν το λέω ότι δεν θα προστατεύουμε στην ουσία τους πολίτες του Πειραιά σαν αστυνομικοί. Θα δουλεύουμε 10 και 12 ώρες και 14 και θα τους προστατεύουμε. Αλλά πόσο θα αντέξουν οι συνάδελφοί μου να το κάνουν αυτό? Να φανταστείτε το κεντρικότερα τμήματα του Πειραιά, το ΑΤΑΒ Δημοτικού Θεάτρου και το Τμήμα Ασφαλείας Πειραιά έχει δύναμη παρούσα 9 άτομα και αστυνομεύει από την Καλύπολη μέχρι το Νέο Φάληρο. Και είναι τα νευραλγικά τμήματα της αστυνομίας, τα τμήματα τάξης και τα ασφαλείας. Πείτε μου εσείς πώς μπορούν αυτοί οι συνάδελφοί μου, θα πάνε φυλακή καταρχάς. Υπάρχουν στόκ δικογραφίες 3.000 που πρέπει να διεκπαιρεωθούν. Δεν γίνεται, δεν προλαβαίνουν. Ξέρετε ότι το βράδυ είναι κλειστά τα τμήματα ασφαλείας στον Πειραιά, τα περισσότερα, λόγω έλλειψης δύναμης. Ξέρετε ότι δεν βγαίνουν περιπολίες. Ασχολούμαστε με μεταγωγές κρατουμένων, με μέτρα